Ο Λουκάς Παπαδήμος, ο διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδος, που ως ο Νούπο θα μετακομίσει στη Φραγκφούρτη, την έδρα της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, είναι απόψε εδώ. Αν πιστέψουμε τους Financial Times, είναι αρχιτέκτονας του οικονομικού θαύματος της Ελλάδος. Τι κάνετε, κύριε διοικητά? Καλησπέρα, κύριε Θεοδωράκη. Καλησπέρα σας. Έχω μια μηχανία, επιτρέψτε να σας το πω. Πρέπει να σας προσφωνώ ως διοικητή ακόμα ή ως αντιπρόεδρο της Κεντρικής Ευρωπαϊκής Τράπεζας? Σαφώς ως διοικητή. Η απάντηση είναι απλή. Ναι. Και θα ήθελα να διευκρινίσω ότι η απόφαση για το διορισμό μου στη θέση του Αντιπροέδρου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας δεν έχει ακόμα ληφθεί. Ναι. Η απόφαση αυτή λαμβάνεται από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, δηλαδή τους πρωθυπουργούς και τους αρχικούς των κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μετά από πρόταση των Υπουργών Οικονομίας και Οικονομικών, και αφού το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα εκφράσουν γνώμη για τον υποψήφιο. Πάντως, άλλος υποψήφιος δεν υπάρχει. Όχι. Όλα τα σχόλια αυτών που έχουν λόγο σε αυτήν την υπόθεση λένε για σας, και υπουργοί και τραπεζίτες και αρχηγοί κρατών ακόμη. Άρα δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποια... επιμένετε λίγο περισσότερο στα τυπικά, μάλλον. Όχι, δεν είναι τυπικό, γιατί η ουσιαστική απόφαση λαμβάνεται από τους πρωθυπουργούς. Είναι γεγονός ότι έχουν ολοκληρωθεί τα διάφορα στάδια της διαδικασίας, αλλά δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί η διαδικασία. Μάλιστα. Αν όλα πάνε έτσι όπως λέμε εμείς ότι θα πάνε καλά, πότε θα βγείτε από την Ελλάδα? Στις αρχές Ιουνίου. Ναι. Δηλαδή μέχρι τότε, μέχρι τέλη Μαΐου θα είστε στην διοίκηση της Τράπεζας Ελλάδος. Μάλιστα. Γιατί επιλεγήκατε, ή τέλος πάντων γιατί όλοι λένε ότι εσείς πρέπει να αναλάβετε την αντιπροεδρία? Επειδή είστε καλός τεχνοκράτης, επειδή έχετε γνωριμίες στο εξωτερικό, ή γιατί η Ελλάδα πήγε καλά? Έχω διαβάσει όλα τα σχόλια. Δεν νομίζω ότι είμαι το κατάλληλο πρόσωπο να απαντήσω στην ερώτηση αυτή. Ναι, το φαντάζομαι, αλλά κάποιες ερμηνείες θα έχετε δώσει. Είναι επιλογή άλλων, κατά πρώτο λόγο των Υπουργών Οικονομίας και Οικονομικών που πρότειναν το όνομά μου. Και βεβαίως η θετική γνώμη που εκφράστηκε από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο αντανακλά, πιστεύω, κατά κύριο λόγο τις γνώσεις και την εμπειρία μου σε θέματα νομισματικής πολιτικής, καθώς και γενικότερα την συμβολή μου στην διοίκηση της Τράπεζας της Ελλάδος τα τελευταία χρόνια. Να ρωτήσω διαφορετικά, αν δεν πηγαίναμε καλά ως οικονομία, δεν θα μπορούσε να είσαστε στην αντιπροεδρία? Σαφώς, εάν η Ελλάδα δεν είχε ενταχθεί στη ζώνη του ευρώ, δεν θα ήταν δυνατόν ένας Έλληνας. Απ' την άλλη όμως, και οπωσδήποτε το ότι επιτύχαμε προκειμένου να ενταχθούμε στη ζώνη του ευρώ, να διαμορφώσουμε συνθήκες σταθερότητας στη χώρα μας και επιπλέον να εισάγουμε το ενιαίο νόμισμα με επιτυχία, αποτέλεσαν παράγοντες που πιστεύω ότι επηρέασαν θετικά την απόφαση. Απ' την άλλη, βέβαια, δεν επιλέγει ο διοικητής της Τραπέζης Ελλάδος άνευ άλλων προσόντων, άνευ ονοματεπώνυμου. Δηλαδή εννοώ, υπάρχει ένα στοιχείο προσωπικής επιλογής, έτσι. Μέσα από τις σχέσεις, μέσα από τις επαφές που είχατε, είχαν διαπιστώσει ότι μπορείτε να βγάλετε πέρα σε αυτό το δύσκολο πόστο. Να πιστεύω ότι η εκτίμηση είναι σωστή. Αυτομάτως ένας διοικητής μιας κεντρικής τράπεζας δεν επιλέγεται. Θα κάνετε ρουσφέτια υπέρ της Ελλάδος εκεί? Δηλαδή είναι αρχικά πρώτη φορά στα 4 χρόνια της Έλληνας, της τράπεζας, ένας Έλληνας αναλαμβάνει τόσο υψηλό πόστο. Μπορείτε να ασκείτε πολιτική υπέρ της Ελλάδος στην Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα? Προφανώς όχι, δεν πρόκειται να ασκήσω οποιαδήποτε πολιτική, ή όπως είπατε να χρησιμοποιήσω τον όρο να κάνω ρουσφέτια υπέρ της Ελλάδος. Πρώτον, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα είναι ένα υπερεθνικό ίδρυμα, το οποίο έχει συγκεκριμένους σκοπούς που αφορούν τη ζώνη του ευρώ σύνολο. Και θα ήθελα ίσως εδώ να αναφέρω ότι και σήμερα, ως διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδος, όταν συμμετέχω στις εργασίες του Διοικητικού Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, διότι ήδη συμμετέχω με τη σημερινή μου ιδιότητα, δεν συμμετέχω ως εκπρόσωπος της Τράπεζας της Ελλάδος ή της Ελλάδος, αλλά ως μια ανεξάρτητη προσωπικότητα. Και αυτό αναφέρεται ρητά στο καταστατικό της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Επομένως, ούτε και σήμερα δικαιούμαι να κάνω ρουσφέτια υπέρ της Ελλάδος. Πάντως πρέπει να ξέρετε ότι τη ρουσφέτια περιμένουν ακόμα και οι γείτονές μας.
οι Τούρκοι, δεν ξέρω αν προσέξατε ένα σχόλιο του γνωστού στην Ελλάδα δημοσιογράφου του Αλή Μπιράντ πριν από μερικές μέρες, που έγραψε ότι καλωσορίζω το διορισμό του Λουκά Παπαδήμου, που γνωρίζει τα προβλήματα της Τουρκίας πολύ καλύτερα από ένα Γερμανό ή Βρετανό αντιπρόεδρο και ο οποίος για αυτόν τον λόγο θα καταλαβαίνει και θα βοηθάει την Τουρκία καλύτερα. Κάτι που δεν μπορώ να κάνω για την Ελλάδα δεν μπορώ να κάνω και για οποιαδήποτε άλλη χώρα, αλλά είναι γεγονός ότι και λόγω της γειτονίασης ίσως έχουμε παρακολουθήσει προσεκτικότερα και κατανοούμε καλύτερα τα προβλήματα της γειτονικής χώρας. Θέλω να μιλήσουμε για όλα και κυρίως για τα σημαντικά, δηλαδή για το μέλλον της οικονομίας, της δικιάς μας οικονομίας, που είναι και μέρος της ευρωπαϊκής οικονομίας, για το πόσο οι αποφάσεις της Κεντρικής Ευρωπαϊκής Τράπεζας θα επηρεάσουν τον καθένα από εμάς. Θα ακούσουμε και τους επικριτές, τους εχθρούς της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, τι έχουν να μας πούν και τι επισημαίνουν. Πείτε μου κάτι πριν πάμε σε αυτά. Μέχρι τώρα έχετε πάρει θέση και παίρνετε θέση κάθε χρόνο για την ελληνική οικονομία, κάνετε τις υποδείξεις σας ως διοικητής. Λαμβάνετε υπόψη το πολιτικό κόστος αυτά που λέτε, ή λέτε αυτά που εσείς θεωρείτε ότι πρέπει να πείτε ανεξαρτήτως κοινού, ανεξαρτήτως ακροατηρίου? Νομίζω είναι καθήκον της τράπεζας γενικότερα και δικό μου ειδικότερα να δώσουμε μια αντικειμενική εικόνα της κατάστασης της ελληνικής οικονομίας και των προοπτικών. Και η Τράπεζα της Ελλάδας, όπως ξέρετε, είναι ένα ίδρυμα ανεξάρτητο και επομένως πρέπει, οφείλει να παρουσιάζει μια αντικειμενική αξιολόγηση και της οικονομικής κατάστασης και της πολιτικής που ασκείται, και πιστεύω αυτό κάνουμε. Ένας διοικητής έχει ιδεολογία, δηλαδή ιδεολογία έχει, ψηφίζεται κάτι, δεν είναι αυτό. Ναι, αλλά έχει ιδεολογία, δηλαδή οι υποδείξεις σας, οι προτάσεις σας, οι καθημερινές σας κινήσεις στη τράπεζα είναι με βάση το ότι πιστεύετε ότι είναι καλό πολιτικά να γίνει αυτό στη χώρα, ή έτσι κι αλλιώς αυτό που κυριαρχεί είναι το τεχνοκρατικό μέρος της προσωπικότητάς σας? Η Τράπεζα της Ελλάδος, όπως και άλλες κεντρικές τράπεζες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έχουν συγκεκριμένους σκοπούς, οι οποίοι προσδιορίζονται με σαφήνεια στο καταστατικό τους και στον νόμο. Και η επίτευξη αυτών των συγκεκριμένων σκοπών και η αποτελεσματική άσκηση των αρμοδιοτήτων τους είναι αυτή που προέχει. Και ακριβώς γι' αυτό το λόγο οι κεντρικές τράπεζες έχουν γίνει ανεξάρτητες από την πολιτική εξουσία, ώστε να ασκήσουν τα καθήκοντά τους και να επιδιώξουν τους σκοπούς τους χωρίς να λαμβάνουν υπόψη πολιτικές πιέσεις ή άλλες σκοπιμότητες. Όταν μπήκαμε στην Ευρωζώνη, ο πρόεδρος της Εκτελεστικής Επιτροπής της Ευρωπαϊκής Τράπεζας, ο κύριος Ντούιζεμπεργκ, είπε περίπου ότι καλά θα κάνουν οι κυβερνήσεις να αποφύγουν τις μισθολογικές αυξήσεις, δεν είναι ώρα για τέτοια, φοβάμαι ιδιαίτερα τι θα γίνει στις χώρες που εισέρχονται σε προεκλογική περίοδο. Δεν θέλω να μείνουμε στη λεπτομέρεια. Υποδεικνύει την εισοδηματική πολιτική μιας χώρας η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα? Όχι, δεν γνωρίζω τη συγκεκριμένη αναφορά. Νομίζω ότι είναι σχεδόν εντός εισαγωγικών. Κατανοώ όμως το αντικείμενο. Η ενιαία νομισματική πολιτική, την οποία διαμορφώνει και ασκεί η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, αποσκοπεί στην επίτευξη και διασφάλιση χαμηλού πληθωρισμού, της σταθερότητας των τιμών στη ζώνη του ευρώ συνόλου. Η εξέλιξη του πληθωρισμού στις επιμέρους χώρες επηρεάζεται εκτός από την ενιαία νομισματική πολιτική και από τις πολιτικές, τις εθνικές πολιτικές που ασκούνται σε αυτές τις χώρες, καθώς και από τη συμπεριφορά των κοινωνικών εταίρων που επηρεάζουν την εξέλιξη της αμοιβής εργασίας. Και προκειμένου να διασφαλιστεί η σταθερότητα των τιμών στη ζώνη του ευρώ σύνολο χωρίς προβλήματα, πρέπει και οι εθνικές οικονομικές πολιτικές αλλά και οι εξελίξεις στην αγορά εργασίας να είναι συμβατές με την πολιτική αυτή και να συντελούν στην επίτευξη του στόχου της σταθερότητας. Και πιστεύω ότι αυτός είναι ο λόγος πίσω από το δημοσιογραφικά. Ποιος αποφασίζει? Δηλαδή αύριο ο κ. Χριστοδουλάκης, γιατί έτσι
το αποφασίζει, θέλει να κάνει παχυλές αυξήσεις, να κάνει μια άλλη συστηματική πολιτική ή να πάρει δύο-τρία πράγματα, δύο-τρία μέτρα που κατά την εκτίμηση κάποιων τραπεζιτών μπορεί να αυξήσει τον πληθωρισμό. Ποιος αποφασίζει, ο κ. Χρυστοδουλάκης ή η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα? Η εθνική οικονομική πολιτική, η δημοσιονομική πολιτική ειδικότερα, είναι ευθύνη και αρμοδιότητα των εθνικών κυβερνήσεων. Πρακτικά όμως, σε συνεννόηση? Όχι, δεν υπάρχει συνεννόηση, υπάρχει κατανόηση, θα έλεγα, ότι κατανοούν όλοι ότι η πολιτική, η δημοσιονομική και ειδικότερα ο προσδιορισμός των μισθών πρέπει να συμβάλλουν από τη μια πλευρά στην διασφάλιση της σταθερότητας και επιπλέον είναι κάτι το οποίο δεν αναφέρεται ρητά, αλλά πιστεύω ότι υπονοείται, να συμβάλλουν παράλληλα στην αύξηση της απασχόλησης και στο ρυθμό οικονομικής ανάπτυξης. Και αυτό πιστεύω το κατανοούν όλες οι κυβερνήσεις. Να μιλήσουμε λίγο για την ελληνική οικονομία και με βάση και την έκθεσή σας. Αλλά πριν πάω στην έκθεσή σας, να παρουσιάσω τα αρνητικά στοιχεία της ελληνικής οικονομίας. Η βιομηχανική παραγωγή σημείωσε κάμψη 4,6. Ποια περίοδο? Το περασμένο Ιανουάριο. Τρίπο 500 δις από τα έσοδα του τρίτου κοινοτικού πλαισίου στήριξης. Τα έσοδα αυξήθηκαν το πρώτο τρίμηνο του έτους με ρυθμό 1%, ενώ περιμέναμε 6%, αν δεν κάνω λάθος. Σε σύνολο 49 χρόνων η Ελλάδα καταλαμβάνει την 36η θέση στο τομέα της ανταγωνιστικότητας για το 2001, ενώ το 2000 ήταν στη 30η θέση. Τα στοιχεία δεν είναι πάντα την αλήθεια. Μπορεί να μου πείτε κάποια άλλα στοιχεία που πιθανόν κατά την εκτίμησή σας δείχνουν ότι η οικονομία πάει καλά. Αλλά από αυτό που σας είπα, υπάρχει κάτι που να σας ανησυχεί περισσότερο? Το τελευταίο. Διότι τα προηγούμενα στοιχεία που αναφέρονται σε εξελίξεις σε μία μικρή χρονική περίοδο, σε ένα μήνα. Μπορεί να επηρεαστεί από μια διεθνή συνθήκη ή από μια. Μπορεί να υπάρχουν αφενός εποχικότητες και ειδικοί παράγοντες που επηρεάζουν τις εξελίξεις σε ένα μικρό χρονικό διάστημα, σε ένα μήνα ή σε ένα τρίμηνο. Και οι εξελίξεις αυτές επομένως δεν μπορούν να οδηγήσουν σε συμπεράσματα για την εξέλιξη των βασικών οικονομικών μεγεθών σε ολόκληρο το χρόνο, που είναι αυτό που μας ενδιαφέρει. Το πρόβλημα είναι ανταγωνιστικότητα. Πιστεύω ότι ένα σημαντικό πρόβλημα που αντιμετωπίζει η ελληνική οικονομία, ειδικότερα μετά την ένταξή της στη ζώνη του ευρώ και την υιοθέτηση του ενιαίου νομίσματος, είναι η χαμηλή παραγωγικότητα, η οποία αντανακλάται σε μια αντιστοίχως χαμηλή ανταγωνιστικότητα, η οποία πρέπει να βελτιωθεί. Ποιοι φταίνε, κύριε Διοικητά, ποιοι φταίει? Δηλαδή, φταίει η πολιτική ηγεσία που δεν παίρνει κάποιες αποφάσεις, προώθηση των ιδιωτικοποιήσεων πιο γρήγορα, απεγκλωβισμό από κάποια πρότυπα του παρελθόντος? Φταίνε οι βιομήχανοι που κερδίζουν και δεν επενδύουν? Η χαμηλή παραγωγικότητα και η ανταγωνιστικότητα της ελληνικής οικονομίας σήμερα είναι ο καθρέφτης εξελίξεων, ενεργειών του ιδιωτικού τομέα και πολιτικών που ακολουθήθηκαν τα προηγούμενα 20 χρόνια. Είναι μια κατάσταση η οποία είναι το αποτέλεσμα της ισορροπημένης επίδρασης διαφόρων ενεργειών και πολιτικών. Και αυτός είναι ένας λόγος για τον οποίο δεν μπορεί να μεταβληθεί δραστικά από τη μια μέρα στην άλλη, αλλά αυτός είναι και ένας λόγος, επειδή δηλαδή η ανταγωνιστικότητα είναι χαμηλή, για τον οποίο απαιτείται μια συνεχής και συστηματική προσπάθεια βελτίωσης της ανταγωνιστικότητας, που θα είναι αποτέλεσμα και διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων και πολιτικών, αλλά παράλληλα και των ενεργειών είναι ένα στοιχείο, δεν είναι το μόνο. Αλλά παράλληλα απαιτούνται πρωτοβουλίες και ενέργειες από τον ιδιωτικό τομέα. Διότι η παραγωγικότητα, παραδείγματος χάριν, στο επίπεδο της επιχείρησης επηρεάζεται σε σημαντικό βαθμό από τον τρόπο οργάνωσης της παραγωγής, επηρεάζεται επίσης από την αποτελεσματικότητα και το βαθμό ανταγωνισμού που χαρακτηρίζει διάφορες αγορές. Είναι ένα σύνθετο θέμα. Θα ήθελα μόνο να τονίσω το εξής, γιατί είπα από όλα αυτά τα στοιχεία που αναφέρατε ότι η ανταγωνιστικότητα είναι αυτό που
και προσωπικά, αλλά πρέπει όλους μας να μας απασχολεί περισσότερο. Ο πληθωρισμός δεν σας απασχολεί? Και αυτό με απασχολεί. Και ο πληθωρισμός μάλιστα με απασχολεί έτσι κι αλλιώς, ακριβώς επειδή επηρεάζει και την ανταγωνιστικότητα. Ναι. Είναι δεδομένο. Και σε απασχολεί βέβαια και σε σχέση με την Ευρωπαϊκή και λόγω της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Ας αφήσουμε το κεφάλαιο πληθωρισμός που λίγο ξεχωριστά. Αλλά αν μπορώ να προσθέσω κάτι για την ανταγωνιστικότητα, ίσως για πολλούς να είναι μια κάπως αφηρημένη έννοια. Αλλά είναι η βελτίωση της ανταγωνιστικότητας, είναι το κύριο μέσο με το οποίο μπορούμε να επιτύχουμε μακροπρόθεσμα υψηλούς και διατηρήσιμους ρυθμούς ανάπτυξης. Διότι σε μια μικρή οικονομία όπως η ελληνική, η επίτευξη για πολλά χρόνια ρυθμών ανάπτυξης της τάξης του 4-5% μπορεί να πραγματοποιηθεί μόνο εφόσον συστηματικά αυξήσουμε τις εξαγωγές μας και το μερίδιό μας στις διεθνείς αγορές. Και αυτό δεν μπορεί να το κάνουμε. Δεν το κάνουμε στους ρυθμούς που θέλουμε. Πάντως έχει σημειωθεί βελτίωση της ανταγωνιστικότητας, αυτό είναι ένα γεγονός, και την ανταγωνιστικότητα δεν νομίζω ότι δεν πρέπει να την περιγράφουμε ή να την χαρακτηρίζουμε μόνο με βάση την εξέλιξη μιας πραγματικής σταθισμένης συναλλαγματικής ισοτιμίας, αλλά λαμβάνοντας υπόψη την γενικότερη μεταβολή που σημειώνεται στη λειτουργία των αγορών, στην οργάνωση της παραγωγής, σε όλους τους θεσμούς που προάγουν την ανάπτυξη. Και να σας παρατηρήσω ένα μόνο πράγμα, το γεγονός ότι στα τελευταία 6 χρόνια αυξήθηκαν και οι ιδιωτικές και οι δημόσιες επενδύσεις με υψηλούς ρυθμούς και διευρύνθηκε η παραγωγική βάση και αναβαθμίστηκε η παραγωγή, αποτελεί ένα ουσιαστικό βήμα προς τη βελτίωση της ανταγωνιστικότητας. Δυστυχώς είμαστε χαμηλά και πρέπει να κάνουμε πολλά βήματα ακόμα. Κύριε Παπαδήμο, μεγάλες πολιτικές αποφάσεις μας λείπουν. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να κάνει παρατηρήσεις ότι εκεί έχουμε καθυστερήσει κτλ. Αλλά υπάρχει πρόβλημα πολιτικών αποφάσεων για να προωθηθεί το θέμα της ανταγωνιστικότητας, το θέμα της παραγωγικότητας. Δεν ξέρω ακριβώς τι εννοείται με πολιτικές αποφάσεις. Δηλαδή, αν η κυβέρνηση ήταν πιο γρήγορη στο θέμα των ιδιωτικοποίησεων, αν ήταν πιο γρήγορη η κυβέρνηση στον απεγκλωβισμό μέρος του γραφειοκρατικού μηχανισμού που στερεί την ευελιξία στις επιχειρήσεις. Δεν θέλω να μπούμε αναλυτικά στο καθένα, γιατί είναι μια εκπομπή μόνη της το κάθε θέμα. Θα ήταν καλύτερα τα πράγματα, δηλαδή οι πολιτικές αποφάσεις λείπουν, ή ο καθένας από εμάς, οι επιχειρηματίες, οι μισθωτοί, δεν παίζει το ρόλο επειδή υπάρχει μια κεκτημένη αρνητική κατάσταση? Κοιτάξτε, καταρχήν θέλω να σημειώσω ότι υπάρχει κατανόηση από όλους για την ανάγκη αύξησης της ανταγωνιστικότητας και πιστεύω ότι σε γενικές γραμμές υπάρχει και κατανόηση και συνένεση για τον τρόπο με τον οποίο θα το επιτύχουμε. Αναφέρατε εσείς ως παράδειγμα, και πιστεύω ότι είναι ένα σημαντικό παράδειγμα, την ανάγκη αποτελεσματικότερης λειτουργίας του δημόσιου τομέα. Σαν έναν τρόπο που όχι μόνο θα βελτιώσει την ζωή μας γενικότερα, αλλά θα συντελέσει στην αύξηση των επενδύσεων και ειδικότερα στην προσέλκυση των ξένων επενδύσεων. Είναι προφανές ότι όσο ταχύτερα εφαρμόζονται οι διάφορες μεταρρυθμίσεις που πρέπει να εφαρμοστούν προκειμένου η ελληνική οικονομία να λειτουργήσει αποτελεσματικότερα, τόσο ταχύτερα θα επιτύχουμε υψηλότερους ρυθμούς ανάπτυξης και την πραγματική σύγκληση. Αλλά θέλω παράλληλα να σημειωθεί, και νομίζω και αυτό όλοι το κατανοούμε, ότι εξορισμού κατά κάποιο τρόπο οι διαρθρωτικές μεταρρυθμίσεις, η εφαρμογή τους δεν είναι εύκολη υπόθεση, διότι απαιτούν μια αναδιάρθρωση του τρόπου λειτουργίας του δημόσιου τομέα, των επιχειρήσεων, και θα προχωρούσε ένα βήμα παραπάνω. Απαιτούν μια αλλαγή στον τρόπο συμπεριφοράς και της νοοτροπίας όλων. Αν σας έλεγα ότι τα πράγματα θα είναι χειρότερα τα επόμενα χρόνια και όχι καλύτερα, δηλαδή θα κοπούν, το λέω απλοϊκά, θα κοπούν τα κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή τώρα μπαίνουν και οι υπόλοιπες χώρες, τα λεφτά δεν θα πηγαίνουν στους Έλληνες αγρότες ή στους Έλληνες μικρομεσαίους, θα πηγαίνουν στους Πολωνούς αγρότες, παραδείγματι. Θα τελειώσουν τα Ολυμπιακά έργα, που είναι μια ατμομηχανή της οικονομίας μέχρι το καλοκαίρι του 2004. Αυτά τα τεράστια ποσά, αυτά τα τεράστια έργα δεν θα αντικατασταθούν από κάτι, άρα τα πράγματα θα πάνε χειρότερα. Πρώτα να σημειώσουμε οποιοδήποτε τα επόμενα χρόνια, ότι τα επόμενα χρόνια, αν εννοούμε τα επόμενα 4-5 χρόνια, κάτι τέτοιο δεν πρόκειται να συμβεί. Ακόμα
ακόμα και η ολοκλήρωση των έργων που συνδέονται με την Ολυμπιάδα θα συνεχίσει να έχει θετικές επιδράσεις στην οικονομία και για ένα χρονικό διάστημα μετά το 2004. Επιπλέον η επίπτωση στην ελληνική οικονομία από τη διεύρυνση της κοινότητας, από τη μεταφορά κονδυλίων στις νέες χώρες, αναμένεται ότι ως αποτέλεσμα της διεύρυνσης της κοινότητας και λόγω της συνακόλουθης αναδιάρθρωσης της κοινής αγροτικής πολιτικής και των διαρθρωτικών ταμείων, αναμένεται κάποια μείωση των πόρων προς το τέλος του έτους. Να σας πω όμως, αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι θα υπάρχει κάποια μείωση. Αλλά αν αυτή η μείωση θα είναι μεγάλη ή μικρή, εξαρτάται από διάφορους παράγοντες, μεταξύ των οποίων είναι και το αποτέλεσμα δηλαδή θα είναι συνδεδεμένο και με τις διαπραγματεύσεις που θα γίνουν, και δεν μπορεί να αποκλειστεί ότι τελικά η μείωση μπορεί να είναι περιορισμένη. Συμφωνώ πάντως ότι ορισμένοι παράγοντες που συντελούν στην ταχύτερη αύξηση του ρυθμού οικονομικής ανόδου και φέτος αλλά και στα επόμενα χρόνια θα τείνουν να έχουν μια μικρότερη θετική επίδραση, και νομίζω ότι αυτό μας φέρνει στο προηγούμενο θέμα που συζητούσαμε. Και ακριβώς γι' αυτό το λόγο. Λέτε ότι πρέπει να έχουμε βρει καλύτερο ρυθμό. Γι' αυτό τον λόγο πιστεύω ότι δύο πράγματα. Αφενός πρέπει στο εσωτερικό της χώρας να διαμορφώσουμε εγκαίρως τις συνθήκες εκείνες ώστε να ενισχυθεί ο ρυθμός οικονομικής ανάπτυξης μέσω της διεύρυνσης των εξαγωγών. Και δεύτερον, κάτι άλλο που πρέπει να κάνουμε, και πιστεύω ότι αυτό δίδει και μία, αν θέλετε, υπογραμμίζει μία θετική διάσταση της διεύρυνσης. Ότι μπορούμε ως χώρα να αξιοποιήσουμε τις ευκαιρίες, ακριβώς, τις νέες αυτές αγορές, προκειμένου να ενισχύσουμε τη δική μας παρουσία, να αυξήσουμε τις οικονομικές και χρηματοοικονομικές μας σχέσεις και επομένως να ωφεληθούμε και εμείς από τη διεύρυνση της κοινότητας. Όταν ο πολεμικός αγρότης έχει περισσότερα λεφτά, μου λέτε να μπορούμε εμείς να απευθυνθούμε τελεοπλοϊκά, να απευθυνθούμε σε αυτόν και να αγοράζει δικά μας προϊόντα. Η Πολωνία είναι μια τεράστια αγορά, πολλά εκατομμύρια, και πιστεύω ότι υπάρχουν δυνατότητες και σε αυτή τη χώρα και σε άλλες χώρες, όπως έχουμε επιτύχει και στις γειτονικές μας χώρες, να πουλήσουμε προϊόντα τα οποία θα βοηθήσουν στην στήριξη του πραγματικού εισοδήματος στην Ελλάδα. Θέλω να μιλήσουμε για τις τράπεζες, για το αν είναι δικαιολογημένο το μόνιμο παράπονο ότι μας κλέβουν οι τράπεζες, ενώ οι τράπεζες εδώ στη χώρα μας. Τον πληθωρισμό θα πάμε μετά. Θέλω να μιλήσουμε για τον πληθωρισμό και την εισοδηματική πολιτική και σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα. Θα ακούσουμε και τους εχθρούς της Ευρωπαϊκής Τράπεζας. Θα μου επιτρέψετε να κάνουμε ένα διάλειμμα. Λοιπόν, να κάνουμε διαφημίσεις και αμέσως μετά να δούμε ένα βίντεο για τους εχθρούς της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Ο Mark Twain έλεγε ότι η τράπεζα είναι ένα μέρος όπου πρόθυμα σου δανείζουν μια ομπρέλα όταν έχει ήλιο και σου τη ζητούν πίσω όταν αρχίζει να βρέχει. Να δούμε τι λένε οι εχθροί της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας αμέσως μετά τις διαφημίσεις. Extreme. Expression. Experience. Excitement. Το επίπεδο της ζωής σου το διαλέγεις εσύ. Νέο Nissan X-Trail. Εξαιρετικό. Αγοράστε τώρα όποιο μοντέλο της Daewoo θέλετε με τη χαμηλότερη δόση της αγοράς. Το Lanos, για παράδειγμα, με air condition και 3 χρόνια εγγύηση και μόνο 85 ευρώ το μήνα. Το μήνα και εξόφληση το 2006. Η Daewoo πάλι αλλάζει τα δεδομένα. Βουλωμένη μύτη, καταρροή. Ρονάλ, το μόνο συμφορητικό μύτης με δοσομετρική για σταθερές δόσεις. Ρονάλ, 2 μόνο φορές την ημέρα αρκούν για δράση που διαρκεί 24 ώρες. Ο Ρονάλ, το αποσυμφορητικό μύτης που ξέρει τι κάνει. Το αύριο χτίζεται με νέα υλικά. Η ζωή απαιτεί οργάνωση, τεχνογνωσία,
Τέρμα το χύμα. Η ποιότητα έχει υπογραφεί. Σήμερα είμαστε τόσο πλούσιοι όσο και οι αξίες μας. Και ξέρουμε να ρουφάμε από τη ζωή το άρωμά της. Εξέλιξη χωρίς συναίσθημα είναι virtual reality. Όσο αυτό το φλιτζάνι ζεσταίνει τα χείλη μας, η ζωή θα είναι ωραία, κύριε Φάνη. Κούκλα. Έκαστο στο είδος του κι ολομίδι στους καφέδες. Κάθε μέρα, σε όλα τα γήπεδα του κόσμου, παίζεται το πιο δημοφιλές παιχνίδι. Κάθε μέρα στην Ελλάδα παίζεται το πιο συναρπαστικό παιχνίδι. Στα πρακτορία πάμε στοίχημα ποδόσφαιρο από τον ΟΠΑΠ. Δεν μπορούμε να ικανοποιήσουμε όλο τον κόσμο. Όποιος θέλει να είναι αρεστός στους πάντες, είναι ο πιο ανόητος άνθρωπος στη γη. Με αυτή την δήλωση σε πρόσφατη συνέντευξή του στους Financial Times, ο Ernst Welteke, πρόεδρος της Bundesbank, προσπάθησε να απαντήσει στους επικριτές της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Από την πρώτη μέρα της ίδρυσής της, τον Ιούνιο του 1998, ορισμένοι οικονομολόγοι και πολιτικοί και από τις δύο πλευρές του Ατλαντικού υποστηρίζουν ότι τα βασικά προβλήματα της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας είναι δύο: η αδιαφάνεια στην λήψη των αποφάσεων και η ενασχόλησή της αποκλειστικά με τον πληθωρισμό στην Ευρωζώνη. Ο Γερμανός οικονομολόγος Gustav Horn καταλογίζει στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα διστακτικότητα στη μείωση των επιτοκίων με αποτέλεσμα την επιβράδυνση της ανάπτυξης. Και για τον αρχηγό των Γάλλων κομμουνιστών, ο Ρομπέρτ Ι, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα πρέπει να στραφεί στην μείωση των επιτοκίων προς όφελος των εργαζομένων και όχι των μεγάλων επιχειρήσεων. Το καταστατικό της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας ορίζει ως πρώτο και κύριο στόχο τη σταθερότητα των τιμών. Η σταθερότητα των τιμών είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα και η αριστερά δεν νομίζω ότι θέλει να ανεξέλεγχει το πληθωρισμό. Το πρόβλημα είναι όταν ο στόχος σταθερότητας των τιμών συγκρούεται κατά κάποιο τρόπο με το στόχο της απασχόλησης ή με το στόχο της ανάπτυξης, πώς κανείς λύνει τέτοια διλήμματα. Εμείς θα θέλαμε ένα ευρύτερο ορισμό του στόχου, για παράδειγμα η σταθερότητα των τιμών σε συνάρτηση και σε συνδυασμό με τα προβλήματα της απασχόλησης, της ανάπτυξης κλπ. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, λένε κάποιοι, θα πρέπει να αναδιοργανωθεί με βάση τα πρότυπα της Τράπεζας της Αγγλίας και της Αμερικανικής Fed. Ένα από τα κύρια επιχειρήματα αρκετών Βρετανών και Αμερικανών οικονομολόγων και τεχνοκρατών είναι ότι η Ομοσπονδιακή Κεντρική Τράπεζα των Ηνωμένων Πολιτειών έσωσε την αμερικανική οικονομία από την ύφεση, με αλλεπάλληλες μειώσεις των επιτοκίων μετά την 11η Σεπτεμβρίου. Την ίδια εποχή, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα είχε να διαλέξει ανάμεσα στη διάσωση της Γερμανίας από την ύφεση και την ενίσχυση των οικονομικά ανερχόμενων χωρών της Ευρωζώνης, όπως η Ιρλανδία και η Ισπανία. Ο Βιμ Ντουίζενμπεργκ και το επιτελείο του κατέληξαν στη μέση λύση και περιορίστηκαν σε μία μείωση των επιτοκίων κατά 1,75%. Ας υποθέσουμε ότι γενικά η Ευρώπη είναι σε άνοδο, αλλά μία ή δύο χώρες είναι σε κρίση. Τότε κάποιες χώρες, αυτές που είναι σε άνοδο, θα ζητούν υψηλότερα επιτόκια για να αντιθεσέψουν τον πληθωρισμό. Οι χώρες που είναι σε ύφεση, σε κρίση, θα ζητούν χαμηλότερα επιτόκια για να μπορέσουν να ενισχύσουν την ανάκαμψη και την ανάπτυξη της οικονομίας. Θέλω να πω λοιπόν ότι στην Κεντρική Τράπεζα αντανακλούνται και κενά του όλου ευρωπαϊκού οικοδομήματος. Ανάμεσα στα κενά συγκαταλέγεται και η έλλειψη πολιτικού ελέγχου και η αδιαφάνεια στην λήψη αποφάσεων της διοίκησης της τράπεζας. Τα πρακτικά των συνεδριάσεων του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας δεν δημοσιοποιούνται, σε αντίθεση με ό,τι συμβαίνει στις κεντρικές τράπεζες των 15 αλλά και στην Αμερικανική Fed. Το 1998 η οικονομολόγος Κρίστα Μίλερ, σύζυγος του τότε Υπουργού Οικονομικών της Γερμανίας Όσκαρ Λαφοντέν, αλλά και σύμβουλος του Σοσιαλδημοκρατικού Κόμματος, υποστήριξε ότι πρέπει να λογοδοτούν δημοσίως οι επικεφαλείς της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας για τη διαχείρισή της. Για τον Αμερικανό οικονομολόγο και νομπελίστα Πολ Σάμιουελσον, το πρόβλημα έγκυται πάντως στην ίδια την ύπαρξή της. Η πολιτική της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και του ενιαίου νομίσματος, υποστήριζε ο κύριος Σάμιουελσον, θα δημιουργήσει σοβαρά προβλήματα στις οικονομίες των χωρών της Ευρωζώνης. Μήπως θα πρέπει το νομισματικό στόχο, δηλαδή του πόσο είναι η σταθερότητα των τιμών, να το ορίζει ένα πολιτικό όργανο
σε συνεργασία με την τράπεζα και η τράπεζα να έχει την ευθύνη της εφαρμογής του. Αυτό θα έκανε πιο πολιτικό το ρόλο της νομισματικής πολιτικής. Μάλιστα. Ο Λουκάς Παπαδήμος, ο διοικητής της Τραπέζης Ελλάδος, είναι απόψε εδώ. Μας λύνει απορίες, μας λύνει και ερωτηματικά βέβαια, αλλά να δούμε τι θα προλάβουμε να θέσουμε. Πριν πάμε στο θέμα του πληθωρισμού, θέλω δύο σύντομες απαντήσεις. Αδιαφάνεια, ότι η Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα είναι αδιαφανή. Τα πρακτικά δεν δημοσιεύονται. Οι ψηφοφορίες δεν ξέρουν ποιος ψηφίζει τι. Θα είχε λόγο να είναι διαφορετικά τα πράγματα. Τι συμβαίνει? Δεν συμφωνώ με το συμπέρασμα ότι δεν υπάρχει διαφάνεια σχετικά με τη λήψη των αποφάσεων, παρά το γεγονός ότι δεν δημοσιοποιούνται τα πρακτικά. Είναι δύο διαφορετικά θέματα. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα με πολλούς τρόπους εξηγεί συστηματικά και πιστεύω λεπτομερώς τη λήψη των αποφάσεων της σχετικά με τα επιτόκια και γενικότερα την κατεύθυνση της νομισματικής πολιτικής. Γιατί να μην ξέρουμε τι λέει ο κάθε αντιπρόεδρος? Δηλαδή, πού θα ήταν το πρόβλημα, επί παράδειγμα? Κοιτάξτε, ο βασικός λόγος για τον οποίο έχει θεωρηθεί σκόπιμο να μην δημοσιοποιούνται τα πρακτικά είναι προκειμένου να αποφεύγονται οι προσωποποιήσεις. Οι προσωποποιήσεις όμως οι οποίες μπορεί να... Δεν είναι θέμα τόσο προσωποποιήσεις. Ο βασικός λόγος είναι να αποφεύγεται η άσκηση πίεσης από εθνικούς παράγοντες σε ένα όργανο το οποίο εξορισμού είναι υπερεθνικό. Να μην πιέζουν οι Έλληνες στον Παπαδήμο επειδή είπε κάτι που δεν συμφέρει πιθανόν ή θεωρούμε ότι δεν συμφέρει την ελληνική οικονομία. Όπως είπε πριν, έδωσε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ο κ. Δραγασάκης, ότι μπορεί μια πολιτική των επιτοκίων να έχει διαφορετικές επιπτώσεις στην Ολλανδία από ό,τι έχει στην Ελλάδα ή στην Ολλανδία. Αυτό είναι κάτι το οποίο η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και η ενιαία νομισματική πολιτική δεν μπορούν να το αντιμετωπίσουν, διότι ασκούνται με βάση την αξιολόγηση των συνθήκων και των προοπτικών νομισματικών και οικονομικών στη ζώνη του ευρώ ως σύνολο. Και προκειμένου να διασφαλίσουν ένα χαμηλό πληθωρισμό, ειδικότερα τη σταθερότητα των τιμών, πάλι στη ζώνη του ευρώ ως σύνολο. Ως σύνολο με βάση κάποιες πλειοψηφίες όμως. Δηλαδή, αν η Γερμανία και η Γαλλία δεν έχει συμβεί, αλλά το λέω, θέλουν αυτόν τον πληθωρισμό, ενώ η Ελλάδα και η Ισπανία θέλουν τον άλλον. Καταρχήν όλοι θέλουν τον ίδιο πληθωρισμό. Καταρχήν ναι, όχι, χωρίς το καταρχήν. Διότι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα πρώτα απ' όλα έχει συγκεκριμένο στόχο που προβλέπεται στη συνθήκη. Δεν είναι μια θεωρητική αναφορά και έχει προβλεφθεί στη συνθήκη επειδή συνεπάγεται ωφέλη για την οικονομία, το οποίο μπορούμε να συζητήσουμε. Λοιπόν, υπάρχει ένας συγκεκριμένος στόχος, τον οποίο πιστεύω ότι ασπάζονται όχι μόνο οι κυβερνήσεις, αλλά και ιδιαίτερα. Αυτός είναι ο συγκεκριμένος ορισμός. Η σταθερότητα των τιμών σαν γενική έννοια, η οποία έχει ποσοτικοποιηθεί με τον ορισμό της σταθερότητας των τιμών, που είναι ότι ο πληθωρισμός να μην υπερβαίνει η αύξηση των τιμών, για να είμαι ακριβέστερος, ώστε να αποκλείσουμε τον αρνητικό πληθωρισμό, να μην υπερβαίνει το 2%. Αυτός ο στόχος εκτιμώ ότι αντανακλά και τις προτιμήσεις των Ευρωπαίων πολιτών για σταθερότητα, αλλά και την μεσοπρόθεσμη επιδίωξη κατά τη στοιχεία όλων των κυβερνήσεων. Δεν πιστεύω δηλαδή επομένως την παρατήρηση ότι κάποιες χώρες θα ήθελαν υψηλότερο πληθωρισμό και κάποιες θα ήθελαν χαμηλότερο. Γιατί αυτό ενδεχομένως. Μια διαφορετική πολιτική επιτοκίων στην Ελλάδα. Ο μόνος λόγος για τον οποίο θα μπορούσε κάποιος να αιτιολογήσει έναν υψηλότερο πληθωρισμό είναι αν πίστευε ότι μέσα από αυτόν τον υψηλότερο πληθωρισμό, που προφανώς θα έχει αρνητικές συνέπειες στην αγοραστική δύναμη των εργαζομένων και γενικότερα στην οικονομία, θα μπορούσε να διασφαλίσει ένα υψηλότερο ρυθμό ανάπτυξης μεσοπρόθεσμα. Αυτό το συμπέρασμα δεν στηρίζεται μέσω μακροπρόθεσμα ούτε από τη θεωρία ούτε από την εμπειρία που έχουμε στη διάθεσή μας. Επομένως είναι ένα δίλημμα που σε σημαντικό βαθμό είναι φαινομενικό. Για πείτε μου για αυτό το 2%. Αρχικώς ως στόχος
παραμένει ακόμα, είναι πιο μακρινός με βάση το διεθνές κλίμα, τις εξελίξεις διεθνείς αγορές? Ο στόχος σαφώς παραμένει και μάλιστα, όπως είπαμε πριν, είναι το ανώτατο όριο για τον πληθωρισμό στην Ευρωζώνη. Θα ήθελα εδώ να υπενθυμίσω ότι κατά τα 3 χρόνια λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, δηλαδή από τότε που εισήχθη το ευρώ τον Ιανουάριο του 1999, 2000-2001, ο πληθωρισμός στην Ευρωζώνη ήταν πολύ κοντά σε αυτό το επίπεδο, ήταν αρκετά πιο κάτω το 99, περίπου 1%, και λίγο πιο πάνω, 2,3% και 2,5% τα επόμενα 2 έτη. Και αυτό επετεύχθη, και έχει σημασία, γιατί κάποιοι λένε ότι δεν διασφάλισε σύμφωνα με το καταστατικό της τη σταθερότητα των τιμών η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Αυτό επετεύχθη μέσα σε ιδιαίτερα αντίξωες συνθήκες, όταν η ευρωπαϊκή και παγκόσμια οικονομία είχε να αντιμετωπίσει τις αρνητικές επιπτώσεις και στον πληθωρισμό και στην οικονομική δραστηριότητα από τη μεγάλη αύξηση τιμής του πετρελαίου. Λοιπόν, μέσα σε ένα περιβάλλον το οποίο επηρεάζεται δυσμενώς από μεγάλες διεθνείς διαταραχές, συγκρατήθηκε ο πληθωρισμός πολύ κοντά στο 2%. Και για φέτος... Μιλήσουμε και σαν Έλληνας όμως τώρα. Δηλαδή, το 2% μπορεί να μας κάνει ευτυχείς ως Ευρωπαίους, αλλά στην Ελλάδα έχουμε πληθωρισμό σχεδόν στο 4%. Τον οποίο επιδιώκουμε και πρέπει να επιδιώκουμε να μειώσουμε κοντά στο μέσο όρο της Ευρωζώνης, δηλαδή κοντά στο 2%. Χωρίς θετικά αποτελέσματα τους τελευταίους μήνες. Δηλαδή, πέρυσι είχαμε κάποιες μεγάλες θετικές διακυμάνσεις, τώρα δεν έχουμε. Είναι κάτι που πρέπει να μας ανησυχεί πολύ, να μας ανησυχεί λίγο. Είναι γεγονός ότι και το 2000, όπως γνωρίζετε, επιτύχαμε ένα πληθωρισμό του 2%, που αποτελούσε και προϋπόθεση προκειμένου να ικανοποιήσουμε τα κριτήρια και να ενταχθούμε στην ζώνη του ευρώ. Στα επόμενα 2 χρόνια σημειώθηκε μία επιτάχυνση του πληθωρισμού. Πέρσι ο μέσος ετήσιος ρυθμός ήταν 3,4 και φέτος έχει φτάσει στον Μάρτιο, ήταν 4%, και τον Απρίλιο αναμένεται ότι θα είναι περίπου στο ίδιο επίπεδο, ελπίζουμε λίγο χαμηλότερο, χωρίς αυτό να είναι σίγουρο. Η εξέλιξη αυτή είναι αποτέλεσμα διαφόρων παραγόντων, ίσως δεν έχουμε το χρόνο να εξηγήσουμε τους παράγοντες που οδήγησαν. Μπορεί να μην αποτελεί μεγάλο πρόβλημα η απόκλιση του πληθωρισμού στην Ελλάδα από το μέσο όρο στην Ευρωζώνη, εάν περιοριστεί σε ένα μικρό χρονικό διάστημα. Εάν όμως αυτές οι αποκλίσεις, οι οποίες είναι της τάξης της 1,5 περίπου εκατοστίας μονάδας, αποκλίσεις μεταξύ του πληθωρισμού στην Ελλάδα και του πληθωρισμού στην Ευρωζώνη, αποκτήσουν μονιμότερο χαρακτήρα, θα συνεπάγονται εκτός από άλλες, αν θέλετε, εκτός από τις άλλες αρνητικές συνέπειες που θα έχουν στο πορτοφόλι των οικοκυριών, θα συνεπάγονται μια σωρευτική μείωση της ανταγωνιστικότητας, η οποία θα έχει αρνητική επίδραση στις εξαγωγές, άρα και στην οικονομική δραστηριότητα και στην απασχόληση. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι ο υψηλότερος πληθωρισμός στην Ελλάδα, εάν διατηρηθεί, παρόλο που η απόκλιση μπορεί να μην φαίνεται πολύ μεγάλη από το μέσο πληθωρισμό της Ευρωζώνης. Είναι διπλάσιο. Σαφώς είναι, αν το δείτε έτσι, είναι διπλάσιος. Αλλά αν το συγκρίνουμε με τον πληθωρισμό 5-10% που είχαμε πριν από μερικά χρόνια, μπορεί να θεωρείται νιρβάνα από ορισμένους. Το θέμα είναι ότι εάν διατηρηθεί αυτός ο πληθωρισμός για μεγάλο χρονικό διάστημα, θα υπάρχουν αρνητικές επιπτώσεις στα πραγματικά εισοδήματα και στην απασχόληση, οι οποίες θα πρέπει να αντιμετωπιστούν με άλλα μέσα οικονομικής πολιτικής, διότι η ενιαία νομισματική πολιτική δεν μπορεί να βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν είστε medium, αλλά θα διατηρηθεί, δηλαδή είναι ζήτημα πολιτικών αποφάσεων, είναι ζήτημα λειτουργίας της οικονομίας? Πρέπει να αναφερθώ λίγο στο παρελθόν, διότι ένα μεγάλο τμήμα, το μεγαλύτερο τμήμα, ειδικότερα τους προηγούμενους μήνες, της επιτάχυνσης του πληθωρισμού από το κάτω από 3% που είχαμε ορισμένους μήνες τον προηγούμενο χρόνο, στο 4,4% τον Ιανουάριο και στο 4% τον Μάρτιο, οφείλεται στην επίδραση ειδικών παραγόντων που αναμένεται ότι θα έχουν προσωρινό χαρακτήρα, όπως ήταν η μεγάλη κακοκαιρία το Δεκέμβριο και τον Ιανουάριο, που οδήγησε σε μεγάλη αύξηση των τιμών των απορροκυπευτικών, που στην περίπτωση της Ελλάδος έχουν σημαντική στάθμιση στο δίκτυο τιμών καταναλωτού, καθώς επίσης και στην αύξηση, τη μεγαλύτερη από αυτήν που αναμένεται, της τιμής του πετρελαίου. Εφόσον ομαλοποιηθούν οι συνθήκες, όπως αναμένεται ότι θα ομαλοποιηθούν,
μόνο γι' αυτό το λόγο θα υπάρξει μια επιβράδυνση του ελληνικού πληθωρισμού. Επιπλέον, βασικός παράγων, και εδώ τώρα είναι το όφελος από την ενιαία νομισματική πολιτική, που θα συντελέσει στην επιβράδυνση του πληθωρισμού και στην Ελλάδα, είναι η αναμενόμενη περαιτέρω επιβράδυνση του πληθωρισμού και στην Ευρωζώνη. Και γιατί θα γίνει αυτό? Γιατί κυρίως τα εισαγόμενα αγαθά από την Ευρωζώνη, αλλά και από άλλες βιομηχανικές χώρες, με δεδομένο το ευρώ τώρα που έχουμε, ο χαμηλός πληθωρισμός στην Ευρωζώνη και στις βιομηχανικές χώρες θα αντανακλάται άμεσα στις τιμές των εισαγωμένων αγαθών. Και επιπλέον, αν μπορώ να προσθέσω κάτι, η εξέλιξη αυτή ασκεί πίεση και στις τιμές των εγχώρια παραγόμενων αγαθών, οι οποίες δεν μπορούν να αυξάνονται, και αυτό το γνωρίζουν πολύ καλά οι επιχειρηματίες και οι έμποροι, με τιμές, με ρυθμούς υψηλότερους από τους ρυθμούς αύξησης στις άλλες χώρες, διότι αν συμβεί κάτι τέτοιο θα περιοριστούν τα μερίδια των εγχώρια παραγόμενων αγαθών στην αγορά. Μάλιστα. Έτσι κι αλλιώς όμως η κυβέρνηση πρέπει να συνεχίσει να έχει μια αντιπληθωριστική πολιτική. Έτσι. Θα πρέπει η πολιτική, τόσο η δημοσιονομική πολιτική, και σημαίνει ότι η σύγκληση, η νομισματική, όχι η νομισματική της χώρας, η νομισματική του καθενός μας, τα νομίσματα δηλαδή που έχουμε στη τσέπη μας, με τους Ευρωπαίους θα καθυστερήσει. Πάει στις καλένδες. Νομίζω. Μια πολιτική η οποία συμβάλλει στον περιορισμό των εγχώριων πληθωρητικών πιέσεων, πρώτα απ' όλα συμβάλλει άμεσα στην ενίσχυση της αγοραστικής δύναμης των ονομαστικών μισθών, δηλαδή της αγοραστικής δύναμης των εργαζομένων, και β. Δεν μειώνει την απόσταση όμως που μας χωρίζει από τους Ευρωπαίους. Αυτό είναι το β. Διαμορφώνει συνθήκες που βοηθούν στην ταχύτερη αύξηση της οικονομικής δραστηριότητας από ό,τι θα συνέβαινε διαφορετικά. Γιατί συντελεί στο να μην χάνουμε ανταγωνιστικότητα. Ξεκινήσαμε, λέγαμε στην προηγούμενη συζήτησή μας, ότι η ανταγωνιστικότητα στην Ελλάδα είναι χαμηλή. Πρέπει με διάφορους τρόπους να την ενισχύσουμε. Ένας από τους τρόπους είναι να αποφύγουμε την διάβρωση της ανταγωνιστικότητας, η οποία θα πραγματοποιηθεί εάν ο πληθωρισμός είναι συστηματικά και για μεγάλο χρονικό διάστημα υψηλότερο στην Ελλάδα από ό,τι είναι σε άλλες χώρες. Ναι. Έχετε δίκιο. Και ότι κατανοώ δηλαδή τη σκέψη ότι αυτό που θα πρέπει να μας ασχολεί αυτή τη στιγμή είναι να μην ξεφύγει ο πληθωρισμός και να ελεγχθεί στα όρια της Ευρωζώνης. Είναι ένας από τους στόχους. Ο βασικός μας στόχος, και συμφωνώ απολύτως με αυτό και δεν ξέρω αν θέλετε να πάμε πίσω σε αυτό το θέμα, ο βασικός μακροπρόθεσμος στόχος της Ελλάδος, και νομίζω όλοι συμφωνούμε σε αυτό, είναι η επίτευξη της πραγματικής σύγκλησης, δηλαδή η σύγκληση και η αύξηση της απασχόλησης. Ένας στόχος ο οποίος απαιτεί διάφορες πολιτικές και υπομονή. Και υπομονή, βεβαίως. Δεν πρόκειται να συγκλίνει το βιωτικό επίπεδο των Ελλήνων με το μέσο βιωτικό επίπεδο των πολιτών της Ευρωζώνης σε 2 χρόνια. Σε 7 χρόνια θα πάρει λίγο παραπάνω. Αλλά αυτό που έχει σημασία είναι να γίνεται συνεχής πρόοδος. Και τα προηγούμενα χρόνια επιτύχαμε παράλληλα με την ονομαστική σύγκληση και πρόοδο προς την πραγματική σύγκληση. Και το πώς το επιτύχαμε, επειδή ο ρυθμός ανόδου της οικονομικής δραστηριότητας στην Ελλάδα ήταν συστηματικά υψηλότερος από τον μέσο ρυθμό ανόδου στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ειδικότερα στην Ευρωζώνη. Αν συνεχιστούν αυτές οι τάσεις στα επόμενα χρόνια, θα πραγματοποιηθεί η σύγκληση. Πόσο γρήγορα θα επιτευχθεί? Προφανώς θα εξαρτηθεί από πόσο γρήγορα αυξάνεται το πραγματικό εισόδημα. Στα λίγα λεπτά που μας μένουν, να σας ρωτήσω λίγο για τις τράπεζες. Πρώτον, έχουμε μπερδευτεί ποιο είναι το καλό. Δηλαδή, κάποια στιγμή χειροκροτήσαμε όλοι τον μεγάλο ανταγωνισμό που υπήρχε με πολλές μικρές τράπεζες που βγήκαν. Μετά όλοι κλαίγαμε γιατί δεν έγινε συγχώνευση της Εθνικής με την Α, που θα επέτρεπε να υπάρξει μια ανταγωνιστική για τα ευρωπαϊκά δεδομένα τράπεζα, η οποία θα έπαιρνε μερίδιο μεγάλο στις ξένες αγορές. Έχετε μια πρόχειρη απάντηση σε αυτό? Δηλαδή, για να μην επιμένουμε πάρα πολύ. Τι είναι το καλό για τον καταναλωτή? Οι συγχωνεύσεις
αυτό που έχει σημασία για τον καταναλωτή είναι να βελτιωθεί η αποτελεσματικότητα των ελληνικών τραπεζών, κάτι που έχει πραγματοποιηθεί τα προηγούμενα χρόνια, αλλά πρέπει να βελτιωθεί περαιτέρω, και παράλληλα να διατηρηθεί η χρηματοοικονομική ευρωστία των ελληνικών τραπεζών. Αυτοί οι δύο στόχοι μπορεί να διευκολυνθούν και να πραγματοποιηθούν μέσα από συγχωνεύσεις και εξαγορές. Αλλά όχι αυτομάτως, υπό προϋποθέσεις. Η βασική προϋπόθεση είναι ότι η ενοποίηση δύο τραπεζών πρέπει να οδηγήσει σε οικονομίες κλίμακος, δηλαδή σε μείωση του λειτουργικού κόστους, καθώς επίσης και στην δημιουργία συνεργειών μεταξύ των προϊόντων που προσφέρουν οι διάφορες τράπεζες, προκειμένου να μπορέσει το νέο πιστωτικό ίδρυμα να προσφέρει καλύτερη ποιότητα υπηρεσιών με χαμηλότερο κόστος, να γίνει επομένως ανταγωνιστικότερο. Αυτό μπορεί να γίνει μέσα από συγχωνεύσεις, αλλά δεν γίνεται αυτόματα. Απαιτεί πρόσθετες ενέργειες προκειμένου ακριβώς να μειωθεί το λειτουργικό κόστος και να βελτιωθεί η αποτελεσματικότητα. Το κλασικό παράπονο των Ελλήνων το ξέρετε, έτσι. Είναι παλιό και είναι και τωρινό σε σχέση με τις τράπεζες. Ότι μας δίνουν 1% τώρα, πόσο μας δίνουν, 2% για τα λεφτά που έχουμε στην τράπεζα. Αν μας δίνουν, σε λίγο καιρό θα μας ζητάνε μάλλον. Αλλά όταν πρέπει να πληρώσουμε ένα δάνειο πρέπει να πληρώσουμε 5%, αν είναι στεγαστικό, και αν είναι καταναλωτικό πρέπει να πληρώσουμε 10%. Δεν είναι μεγάλη η απόσταση? Η απόσταση είναι μεγάλη, αλλά θα ήθελα να παρατηρήσω δύο πράγματα. Και είναι ελληνική? Όχι. Ναι, η απόσταση είναι μεγαλύτερη στην Ελλάδα, λίγο πλέον. Λίγο μεγαλύτερη από σε σχέση με αυτή. Αλλά το πρώτο που πρέπει να σημειώσουμε, συγκρίνοντας την εξέλιξη. Λέτε ότι έγινε μια πρόοδος. Μα βεβαίως, μεγάλη. Τεράστια. Όχι, είναι μεγάλη πρόοδος. Εάν δούμε πριν αναφερθώ στο περιθώριο τη διαφορά μεταξύ επιτοκίων τραπεζικών χορηγήσεων και καταθέσεων, πρέπει να σημειωθεί ότι μόνο στα προηγούμενα 2 χρόνια, δηλαδή το 2000 και στο 2001, τα επιτόκια τραπεζικών χορηγήσεων συνολικά υποχώρησαν 8 εκατοστίες μονάδες. Αυτός είναι ο μέσος όρος. Σε ορισμένες περιπτώσεις λίγο περισσότερο, σε ορισμένες περιπτώσεις λίγο λιγότερο. Επιπλέον, και αυτό έχει σημασία, διότι υπογραμμίζει ότι έγινε πρόοδος και προς την κατεύθυνση ενός πιο αποτελεσματικού και ανταγωνιστικού τραπεζικού συστήματος. Μειώθηκε σε αυτή την τριετία, δηλαδή από το τέλος του 1998 στο τέλος του 2001, η διαφορά μεταξύ επιτοκίων χορηγήσεων και καταθέσεων κατά 3 ολόκληρες εκατοστίες μονάδες. Και πιστεύω ότι η πίεση του ανταγωνισμού μόνο αυτό είναι η πίεση του ανταγωνισμού, ή κρατιόνται τα επιτόκια, τα στεγαστικά, τα καταναλωτικά ψηλά για να μην υπάρχει παραπάνω υπερδανισμός? Έτσι κι αλλιώς έχουμε υπερδανισμό. Η πίεση του ανταγωνισμού αποτελεί ένα, όχι το μόνο παράγοντα που έχει συντελέσει στην υποχώρηση, στη μείωση του κόστους διαμεσολάβησης, όπως λέμε οι τραπεζίτες, δηλαδή της διαφοράς μεταξύ επιτοκίων χορηγήσεων και καταθέσεων. Αλλά με ευκαιρία την παρατήρηση που κάνατε, τα επιτόκια στα στεγαστικά δάνεια στην Ελλάδα σε πολλές περιπτώσεις είναι χαμηλότερα πλέον από τα αντίστοιχα επιτόκια στεγαστικών δανείων στη ζώνη του ευρώ. Και οπωσδήποτε δεν είναι υψηλότερα. Κατά μέσο όρο είναι περίπου τα ίδια. Τα καταναλωτικά δεν είναι. Τα καταναλωτικά είναι υψηλότερα, και αυτό εν μέρει αντανακλά κόστος διαχείρισης, εν μέρει αντανακλά και την μεγάλη ζήτηση των καταναλωτικών για καταναλωτικά δάνεια. Και όπως ξέρετε ότι στη χώρα μας, και λόγω της μεγάλης μείωσης των επιτοκίων, αλλά επειδή οι συνολικές δανειακές υποχρεώσεις των οικοκυριών πριν από λίγα χρόνια ήταν πάρα πολύ χαμηλές, έχει παρατηρηθεί μια τεράστια αύξηση των χορηγήσεων, των τραπεζικών χορηγήσεων προς τα νοικοκυριά. Ποιος πάρει στην Τράπεζα της Ελλάδος? Δεν το γνωρίζω, πράγματι δεν το γνωρίζω. Ούτε θα ρωτηθείτε? Και πιστεύω ότι ως το τέλος, η απάντηση είναι ναι, πιστεύω ότι θα ρωτηθώ, αλλά πιστεύω ότι ως το τέλος του μηνός θα γνωρίζουμε όλοι. Ναι. Η σχέση σας με τον Πρωθυπουργό πώς είναι? Πώς πρέπει να είναι η σχέση του διοικητή της Τραπέζας Ελλάδος με τον Πρωθυπουργό και τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης? Πιστεύω οι σχέσεις μου είναι πολύ καλές. Και με τον Πρωθυπουργό και με τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Λοιπόν, καλή τύχη. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ.